Μη ζητείτε πλέον ελαιόδενδρα στην κοιλάδα του ωραίου. Δενδράτα έλεγαν οι παλαιοί του τόπου κάτοικοι, και ίσως έτσι να τα λέγει ακόμη κάποιος αιωνόβιος γέρο. Είναι αυτά που έδιδαν εις τους πιστούς των και φως και τροφήν και θέρμανσιν και θαλίαν διαναστολίζουν τη θύραν της χαράς και φύλλα διαναλιβανίζουν τον έρωτα και δάκρυ διαναεξορκίζουν την νόσο. Προσευχηθείτε εμπρός εις τις τρύπες του κορμού της που μοιάζουν με ιεράς κόμφας, μέσα εις τας οποίας η φυσική λατρεία ετοποθέτει τα αναθήματά της. Κατόπιν ανεκούφισαν την ελαίαν οι βράχοι. Σταθείτε ευλαβείς και σιωπηλοί εμπρός εις τας κόγχας αυτάς της ελαίας. Δεν τα στολίζουν πλέον αναθήματα, αλλά εις την θέση των φωλιάζουν των αιώνων οι θρύλοι. Χαράς αυτόν που μπορεί να ενωτιστεί τους θρύλους της ελαίας. Αυτός θα κρούσει την εθνική λύρα. Πίσω από τα απομεινάρια αυτά του ελαιόνος, στάσου κατάμονος και παραμέρισε προσκυνητά. Μοιάζουν σαν γλαυκά παραπετάσματα, που λες και τοποθετήθησαν επίτηδες εκεί, για να βλέπεις μέσα από τα κλαδιά των την Ακρόπολη. Κοντά στο θεμέλιωμα μιας αθανάτου ελαίας, αφού τα φύλλα της να ψιθυρίζουν δειλά-δειλά κάποιον μυστικό ύμνο. Άκουσε τον ύμνο αυτό, ποιητά, και εναρμόνισέ τον, Ισουργέ. Αυτός θα είναι ο ύμνος της παγκοσμίου ειρήνης. Όπως δεν γνωρίζει από χρόνους η ελαία, έτσι δεν γνωρίζει και από εποχάς. Περιφρονεί το φύλλωμά της του φθινοπόρου την επιβουλή και δεν φοβείται του χειμώνα την επίθεση. Είναι πάντοτε γλαυκά τα δέντρα αυτά, που λες και έχουν μέσα τον ψυχή.